Το επόμενο διάστημα θα συναντιόμαστε δισκογραφικά, τουλάχιστον. Λοιπόν, θέλω να πω όμως και το εξής, το λέω συνέχεια, θα το πω ακόμα μία φορά. Νομίζω ότι η ανταπόκριση που υπήρχε και η αγάπη, νομίζω ήταν υπερβολική. Ναι. Ακούστε, θα το εξηγήσω για μία ακόμα φορά. Αυτό που έκανα, δηλαδή, να ασχοληθώ με τα τραγούδια, εντάξει, ήταν μια ανάγκη που δεν μπορούσα να την ελέγξω. Αντιλήφθηκα όμως ότι το έκανα για τη δικιά μου την ύπαρξη, για να μπορέσω να σταθώ όρθιος σε αυτό το κακοτράχαλο δρόμο που είναι η ζωή, έτσι. Άρα, εν ολίγης, η δημιουργία είναι μια εγωιστική διαδικασία. Αυτό που το λέω συνέχεια, αυτό που στεφανώνει την ανθρώπινη ύπαρξη είναι η θυσία, παιδιά. Και εγώ δεν ένιωσα ότι θυσίασα κάτι, έτσι. Οπότε, κρατήστε τα τραγούδια και εμένα ξεχάστε με. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους συνεργάτες και τους σημερινούς και αυτούς που υπήρξαν στο παρελθόν, που μ' αντέξανε. Βλέπω διάφορα πρόσωπα εδώ και μπροστά και στους συνεργάτες, λυπημένα και στεναχωρημένα. Μην στεναχωριέστε. Ζήστε τη στιγμή, ζήστε το παρόν. Σαν να μην υπάρχει αύριο, αλλά όμως. Όχι άτσαλα, να θυμάστε πάντα αυτούς που υπήρξαν πριν από εμάς και αυτούς που θα υπάρξουν μετά από εμάς. Θέλω τώρα, εκτός του προγράμματος, ο Κωνσταντίνος ο Πιστιώνης να παίξει ένα παραδοσιακό τραγούδι που μιλάει για όλα αυτά. Αφιερωμένο σε εσάς και σε εμάς. Ένα βράδυ βγήκε ο χάρος, πάει να βρει βιόλια. Μπορεί πάει να βγει να τραγουδήσει στη φτωχολογιά. Μπορεί φάτε, πιέτε και γλεντάτε όλοι βρε παιδιά. Όποιος πάει στο καλό κόσμο δεν ξαναγυρνά. Μωρέ ψεύτικη είναι η ζωή μας, πώς να σας το πω. Ένα πρωί, ένα μεσημέρι και ένα φιλίο. Μωρέ φάτε, πιέτε και γλεντάτε όλοι βρε παιδιά. Όποιος πάει στο καλό κόσμο δεν ξαναγυρνά.
αυτά τα χρήματα στον Άδη δεν περνάν. Χωρίς άλλους θα τα αφήσετε και θα σας βλαστημάν. Φάτε, πιέτε